Έχουμε και τον συνάδελφο δημοσιογράφο, πρόεδρο του νέου κόμματος Δεξιά, το οποίο κάνει την πρώτη του παρουσίαση την Κυριακή. Καλησπέρα, κύριε Μαυρίκο. Καλησπέρα, κύριε Παπαγιάννη. Μεγάλη μου τιμή. Θα τα πούμε μαζί. Έχετε την πρώτη σας παρουσίαση, τα αποκαλυπτήρια του νέου κόμματος την Κυριακή. Τώρα, πριν πάμε στον κύριο Μαυρίκο, πάμε στον Αλέξανδρο Βέλιο. Τώρα, Παναγιώτη Μαυρίκο, θες να σχολιάσεις την τελευταία εικόνα της Βουλής? Βεβαίως. Κύριε Παπαγιάννη, θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Γιάννη, συνάδελφος το οποίο καλύπτει, θα έλεγα, το σύνολο της επικαιρότητας που είδαμε από το δελτίο σου. Από την γερμανόφιλη κυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά, τις τελευταίες 50 ημέρες, δυστυχώς, περάσαμε στην παιδική χαρά. Σε μια κυβέρνηση κανονική παιδική χαρά, αυτό μέσα σε 50 μέρες. Παιδική χαρά, η οποία λειτουργεί με άγνοια κινδύνου λόγω έλλειψης ικανότητας. Για τον απλό λόγο, γιατί ποτέ δεν έχουν βγει στην καθημερινότητα να δουλέψουν, γιατί αυτοί που σήμερα μας κυβερνούν ίδιοι υπονεστικά στον ελληνικό λαό ότι δεν έχουν σχέδιο οικονομικό ώστε να πείσουν τους εταίρους, να έλεγαν ότι δεν είναι ικανοί να προχωρήσουν σε μια διαπραγμάτευση έχοντας άσο στο μανίκι τους και όχι να κοροϊδεύουν τον ελληνικό λαό, να κλέβουν την ψήφο του ελληνικού λαού, να λένε ότι θα πάνε με τσαμπουκά, να ανεβάζουν το ηθικό του κόσμου και σήμερα ο κόσμος έξω, χωρίς ρευστό στην αγορά, να είναι πλήρως απελπισμένος. Μάλιστα. Σήμερα η απελπισία που υπήρχε επί Σαμαρά ξαναγυρίζει, παρά το γεγονός ότι ο Τσίπρας φρόντισε να ανεβάσει το εθνικό φρόνημα λέγοντας κάποια όχι. Όμως η πραγματικότητα ποια είναι? Η πραγματικότητα είναι ότι έχουμε μια κυβέρνηση παιδική χαρά που δεν έχει σχέδιο να διαπραγματευτεί με τους ξένους ώστε να πείσει γιατί η Ελλάδα δεν πρέπει να εφαρμόζει μνημόνια. Τώρα, εμείς είμαστε εδώ. Θα επιστρέψουμε να τα πούμε αυτά αμέσως μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Εδώ είμαστε και πάλι. Πάμε στον Παναγιώτη τον Μαυρίκο. Παναγιώτη, την Κυριακή βλέπω στην πρόσκληση. Έτσι, έχεις Κυριακή 22 Μαρτίου και ώρα 11 το πρωί. Έχεις την πρώτη εκδήλωση στην αίθουσα Εσπερίδες του ξενοδοχείου Χίλτον στην Αθήνα. Για πες μας μερικά πράγματα. Λοιπόν, την Κυριακή είναι μια μεγάλη μέρα για τη χώρα μας. Την Κυριακή 22 Μαρτίου ξαναγεννιέται η Δεξιά στην Ελλάδα, που λείπει από το πολιτικό σκηνικό της χώρας. Και δράτω με της ευκαιρίας να αναφερθώ στο γεγονός το ότι η Δεξιά, το δικό μας κόμμα, αποτελεί το μοναδικό πολιτικό υπογάστριο που μπορεί να συγκρατήσει τον κόσμο, τους ψηφοφόρους και να μην πάνε στην άκρα δεξιά ή στην άκρα αριστερά. Είμαστε το κόμμα των νοικοκυρέων, το κόμμα των μετριοπαθών Ελλήνων που θέλουμε την ηρεμία μας, θέλουμε την ησυχία μας, θέλουμε την ασφάλειά μας. Είμαστε το κόμμα το οποίο δεν υπηρετούμε τους γερμαναράδες, είμαστε το κόμμα το οποίο θέλουμε να στρέψουμε τα βλέμματα της χώρας μας προς το εξωτερικό, να κάνουμε ισχυρές συμμαχίες με μεγάλες δυνάμεις και πάνω απ' όλα να φέρουμε πάλι την εθνική υπερηφάνεια. Η Δεξιά επανέρχεται την Κυριακή στο πολιτικό σκηνικό της χώρας. Εμείς γνωρίζουμε, έχουμε πάρει μηνύματα ότι την Κυριακή θα βουλιάξει το Χίλτον από τον κόσμο. Γιατί όλοι οι δεξιοί περιμένουν να ξεκινήσει αυτό το κόμμα. Καλή αρχή λοιπόν να έχουμε. Καλή επιτυχία εύχομαι, Παναγιώτη Μαυρίκο, την Κυριακή 11 η ώρα. Αίθουσα Εσπερίδες στο ξενοδοχείο Χίλτον. Καλή αρχή και καλωρίζει και η νέα προσπάθεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα δικαιώσουμε τον κόσμο. Εμείς ευχαριστούμε. Πάμε τώρα στο Γιώργο Κολοκοτρώνη.